Λοιπόν, Παναγιώτη, αυτή είναι η Hitachi, στους οποίους μας έχει κάνει χορηγία η εταιρεία Master Parts GR, Λεωφόρος Σαλαμίνος 157, στο Κερατσίνι. Θα σας βάλω το link κάτω στα σχόλια, θα σας έχω βάλει και ένα διαφημιστικό βίντεο της εταιρείας. Ο φίλος μου ο Γιάννης ο Λουράκης, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μας σώζει στην κατάσταση. Είναι οι καλύτεροι πολλαπλασιαστές. Ναι, αυτό πιστεύω. Ο Αδάμος αυτούς προτείνει. Ναι, ναι. Μπαίνουνε στοκ. Ο Γιάννης ο Τρακατέλης. Τέτοιους έβαλε. Μπαίνουνε στοκ. Δεν χρειάζεται να αλλάξει τίποτα άλλο. Πάμε μπροστά. Ναι. Ούτε βάσεις θέλει ούτε τίποτα άλλο. Οπότε εμείς θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα. Θα βάλουμε αυτούς τους Hitachi που μας έκανε χορηγία για αυτό το εργαλείο. Θα τους βάλουμε εδώ. Κατέβασε. Ωραία. Και θα βάλουμε τους δικούς μου που δουλεύουν εκεί, γιατί εκείνο μπορεί να έχει πρόβλημα σε κάποιο πολλαπλασιαστή. Ναι. Εκεί θα αλλάξουμε και μπουζοκαλώδια, έχω μια δεύτερη τετράδα. Και θα δούμε τι θα γίνει. Και μπουζί καινούρια σε εκείνο για την ώρα διαλυμένα. Και να δούμε τι θα γίνει. Κάτω από εδώ είναι οι πολλαπλασιαστές. Οι πολλαπλασιαστές είναι δυνατοί εδώ. Δες τους. Οπότε η λύση είναι. Βγάζεις αυτό, τη φυσούνα εδώ και παίζεις μπάλα. Οκ, ωραία. Τώρα πώς τη βγάζεις, άμα την πιέσεις βγαίνει, δηλαδή ξεβιδώνεις από εδώ και από εδώ. Βγάζεις το κλειψάκι της πεταλούδας, ναι. Βγάζεις αυτό το σωληνάκι και βγαίνει. Κλειψάκι πεταλούδας εδώ, όταν λες. Έχει αυτή η πεταλούδα κάπου, έχει ένα κλειψάκι από πίσω. Ναι. Όχι πεταλούδας, τι είναι αυτό, κάποιο σένσορ νομίζω. Δεν είναι κλειψάκι. Δεν βλέπω κάτι, τέλος πάντων. Ξεβιδώνεις από εδώ, ξεβιδώνεις και πάνω και το φυσαρμονικάρεις. Ναι. Βγάζεις και αυτόν, ωραίος, και φυσαρμονικάρεις. Και το βγάζεις και έχεις πρόσβαση. Σφήνος. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό είναι. Πολύ ωραία. Και τους βλέπεις, 4. 1, 2, 3, 4. Τους βλέπεις. Έχουν κάποια ιδούλα εκεί που μόλις βγει αυτό το φυσαρμόνικα μπορείς να βάλεις χέρι. Ωραία, πάμε να πάρω το δεκαράκι μου. Ωραία. Και να αρχίσουμε. Και αρχίζουμε με τους Hitachi. Original Germany. Τώρα Hitachi Germany, ποιος ξέρει, τους φτιάχνω εκεί. Να δούμε, δεν μετρήσαμε όμως αυτό. Τι διαφορά κάνει με τους μαμά και με τους Hitachi. Σας είχα υποσχεθεί ότι θα μετρήσουμε τα αμάξι αν θα βελτιώσουν οι Hitachi το χρόνο. Πώς δεν πήραμε τώρα μαζί τότε για να κάνουμε ένα πάτημα με τον Παναγιώτη. Καλά, το κάνουμε στο μέλλον τη μέτρηση. Περισσότερο εγώ θέλω να το δω το αμάξι. Είχαμε μετρήσει νομίζω όπως είναι τώρα. Δεν είχα μετρήσει το χτάρι μου όπως είναι τώρα. Δεν θυμάμαι. Νομίζω έκανα ένα βίντεο. Του Βογιατζάκη μετρήσαμε. Ναι. Τέλος πάντων, θα βάλουμε προσθέσεις και θα μετρήσουμε και μετά με το πρόγραμμα που θα πάρει. Και θα δούμε. Χαζομάρα, να πρέπει να μετρήσουμε τώρα. Συγγνώμη, παιδιά. Η άλλη λύση είναι βάζω τους Hitachi εκεί. Και μετά κάνουμε την τράμπα κάποια στιγμή και μετράμε επί τόπου. Δεν θα γίνει κάτι. Ή βάζω τους Hitachi εδώ και κάνω την τράμπα μια μέρα κατευθείαν. Μετράω τώρα έτσι και ξαναβάζω το μαμάκι και ξαναμετράω. Γίνεται και αυτό, εντάξει. Τη μέρα εκείνη θα. Παναγιώτη! Παναγί!
Ξέρεις τι, δεν μετρήσαμε ρε φίλε χρόνο με τους μαμά και μετά με τους Hitachi. Ξέρεις θα κάνουμε, θα τους βάλεις τώρα τους Hitachi, θα μετρήσουμε τους Hitachi Ναι. και μια μέρα θα ξαναβάλουμε τους μαμά. Με το άλλο το δικό σου. Ποιο, αυτό που έχει θέμα Άλλος από εκεί. Τώρα κάτσε να αλλάξουμε όλα σε αυτό να δούμε τι ωραίο που θα... Πατάω με το Audi με το δικό σας. Θα σε πετάσω, κάτσε να βάλω πολλαπλασιαστές, δεν πες περάσω. Μην αγχώνεσαι. Ποιο θέλει πολλαπλασιαστές, με έχεις μπερδέψει. Τους βάζω εγώ, μην αγχώνεσαι. Σε αυτό. Βάζω τους Hitachi που μου στείλανε χορηγία σε αυτό Α, και θα βάλω αυτού που είναι καλή στο άλλο. Γιατί το άλλο δεν έχει καθόλου, έχει σίγουρα πρόβλημα το άλλο στο πολλαπλασιαστή. Και στα μπουζοκαλώδια, γιατί δεν βενζίνα μπουζοκαλώδια. έφερες. Α, όχι, πάω να βάλω τώρα, πάω να φέρω. Βγαίνει μόνο αυτή τη φυσούνα να βγάλω, ναι. Για να αλλάξεις τις πολλαπλασιαστές, ναι. Ναι, εντάξει. Ξέρεις πώς βγαίνει. Καλά, δεν έχω να λύσω τέτοιο πράγμα τα χρόνια του νόημα. Δεν θα βγει έτσι. Πώς θέλει, να βγάλω Μαζί με το αυτό. φωτροκούτι. Οκ. Γιατί δεν βγαίνει να το κάνεις αρμόνικα. Μην τον ακούσε, ρε, θα βγει. Θα βγει πιστεύω. Ψηλέ. Άμα το βγάλω, τι θα με δώσει, ρε Αφού μαλάκα. πιο εύκολα βγαίνει. Ένα μπλουζάκι ακόμα. Το ότι πιο εύκολα βγαίνει όλο μαζί δεν διαφωνώ μαζί σου, αλλά βγαίνει και έτσι όμως. Τι να παιδεύετε. Για. Γιάννη, η Master Parts μας το έκανε χορηγία. Ποιος μας το έκανε χορηγία. Master Parts στην Αθήνα έχει ανταλλακτικά. Ναι, Hitachi. Καλή τιμή και μου σε έκανε δώρο. έτσι είναι αυτό. Να κάνει και στον Τρακατέλη. Όχι, δεν έχει αερόξι αυτό το κάτι. Πώς δεν έχεις. Δεν έχω ακόμα. Γιατί αυτό που ήρθε το πήρες. Α, εντάξει. Έχεις ένα σκουπίδι εδώ πάντως. Έχω πολλά. Έχω πολλά. Κοιτάξτε γύρω-γύρω. Έχει Honda σκουπίδια, δίπλα σε οχτάρια σκουπίδια. Και εκεί τι είναι, sub σκουπίδια. Όλα σκουπίδια. Όλα Το σκουπίδια. φτάρι τώρα θα ξανακατεβάσουμε στις μάκια γιατί θέλει να βάλουμε δίδυσκο. Ποιο? Ποιο? Στο Civic. Γιατί? Γιατί παραγγέλνουμε δίδυσκο. Ωραία, τράκα, άμα είσαι ειδικό στα οχτάρια έχει γίνει πια. Πώς έχεις λύσει, Καταρχάς, Γιάννη, γιατί δεν φέρνεις τον ειδικό για τα οχτάρια που έχεις εδώ πέρα. Για πες. Το Σπυρό. Το Σπύρο. Ορίστε. Γεια σας και κάνε δουλίτσα. Φαντάζομαι. Λοιπόν. Εντάξει, δίνει χώρο τώρα. Ναι. Οπα. Α, είναι υποποίηση. Άστινα, εντάξει. Οκ, άστινα. Λοιπόν. Πώς δεν δίνει. Μια βίδα από κάτω έχουν και γεια σας. Μα αυτή είναι πετάλουδα, τι θα βάλω στο Civic. Λίγο βρώμικη, εντάξει. Άσχετο αυτό. Ναι, μια χαρά είναι. Και καλή, δεν χαλάει, πάει. Είναι μεγάλη το εξουσίαση. Άντε να δούμε. Χρυσάφι πια. Οπότε φέρω τα η μπαταρία έχει αυτό το σκουπίδι. Ναι, κανονικά βαράει. Αλήθεια. Μία βίδα εδώ. Έλα για να μην τις χάνουμε. Και. Βγάζει έναν και βάζει. Ναι, έναν, αυτό θα κάνουμε. Ταραραρα. Άρε μας τώρα. Ορίστε. Έλα καλά. Ναι, κάνω. Α, ναι, μπουζοκαλό δεν θα αλλάξουμε εδώ. Όχι. Απλά. Όπα της. Απλά κούμπω τα καλά. Ναι. Θα κάνει κλου. Που δεν θέλει να κάνει. Νομίζω εδώ είναι. Όχι. Κι άλλο μέσα. Δίπλα το βλέπω πολύ πιο μέσα. Γιατί όμως τότε. Γιατί πιάνει το λάστιχο και το αφήνει να μπει. Γεια σου, ρε αγάπη μου. Πάνω. Έλα, μα βρεις άλλα. Με έχουν πάρει δώρο καπάκι διάφανο. Ωραία. Θα μου το φέρουνε. Να το βάλουμε. Δεν έχουμε. Βλέπεις αυτό το καπάκι τώρα που έχει τις τρύπες για να μπαίνουν οι άλλοι πολλαπλασιαστές. Οι δικοί μας όμως δεν είναι οι μακρύ που βγαίνουν εδώ πάνω. Είναι κοντοί, οπότε δεν μπαίνει αυτό. Καταλαβες. Έχω την εντύπωση. Άσε να το μελετήσω και να σου πω. Βροντερό. Τι Αγγλία είναι αυτό. Ήρθε στα ίσα του, εντάξει. Σούπερ. Α, έχει και ABS. Ναι, έχει τα ESP αυτής. Είναι φλόρος, έχει ABS και ESP. Ναι. Εμείς δεν έχουμε τίποτα, είμαστε σκληροπυρηνικοί. We die like real men που λέει ο Τρακατέλης. Συγγνώμη, να πούμε στο σπιτικό σας. Βέβαια. Μέχρι εδώ, πρόσεχε. Λοιπόν, Κρατάω εγώ πορτέλα. ναι. Εδώ είσαι. Θέλω να δω πως είναι το ταμπλό. Πω, πρέπει να το βάλουμε πάνω. Πάνω πρέπει να το βάλουμε. Σοβαρά, μην με το λες. Πάνω πρέπει. Δες πως γεμίζει, Ναι, εννοείται. Πω. Κάντε λίγο το Εντάξει, μοντέλο μας. μισό αμάξι Πάρτε είναι τώρα. πόζες έτσι σαν μοντέλο, πιάστε το τιμόνι κάτω, κοιτάτε ξέστρα. Μισό αμάξι είναι. Μισό αμάξι είναι. Αυτό είναι πολύ. Εγώ τώρα μέχρι μέσα είμαι, δεν έχει τίποτα. Αφήνω πράγματα πάνω εκεί, τέτοια. Αυτό δες πως γεμίζει. Βάζει εκεί το κινητό, το χάνει. Ναι, κανονικά. Μάλιστα, έχει πολύ. Μαζευτούν τα ηλεκτρολογικά της καμπίνας και να το βάλουμε το ταμπλό. Ναι. Ο λευγές εμάς βγαίνει πιο πάνω. Ναι, πιο ψηλό. Εμάς βγαίνει ένα λευγείο πιο πάνω, σαν να βάζεις ένα ακόμα λευγείο αυτά. Αλλά τον κόβω γιατί είναι από ΜΚ3 Quick Shift.
Αλλά... Αυτός είναι και ιδιαίτερα κοντός, έτσι, δηλαδή... Ο μαμά δεν είναι. Ο μαμά δεν είναι. Ναι, ο μαμά είναι. Και λίγο πιο πάνω να ήταν. Ναι, εμένα είναι πιο πάνω. Εμένα είναι ένα ακόμα χερουλάκι πιο πάνω. Δηλαδή. Ναι, και βολεύει γιατί είναι το χέρι. Εκεί είναι ακριβώς. Ναι, εντάξει, εδώ... Όχι τόσο, πιο κάτω. Βάλει το χέρι σου ακριβώς πάνω στο λευγέ. Ακριβώς πάνω στο λευγέ. Εκεί. Εκεί είναι. Και βολεύει άπειρα, φίλε. Γιατί είναι ακριβώς οριζόντιο το χέρι σου από πίσω. Τέλος πάντων. Ο μικρός είναι. Φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Έλα εδώ. Θα σε καταπιεί εξάρτηση. Θα σε καταπιεί εξάρτηση κανονικά. Από υποπίεση σου ρουφήξει μέσα σε εξάτμιση. Γιάννη, δεν χωράς ρε. Δεν χωράς, έχει αμάξι. Γκαπ γκουπ ακούω, τι. Ναι. Αν είναι καλό, λέει ο Πάτερ θα το ευλογήσει να πάρει και holy horses. Συν 30 holy horses. Μαλάκα, πώς έφυγε έτσι. Το μαλάκα δεν χωράς. Χωράω, άνετα. Γύρι. Να ρε παιδί μου. Δείτε, πέρασα από εκεί. Τις βλέπετε τις ροδιές. Πέρασε ακριβώς από τα φύλλα. Και δείτε, ζιγ-ζακ στο άλλο. Ξανά. Εντάξει, δεν υπάρχει ο άνθρωπος. Πέρασε από εδώ μέσα. Δηλαδή ένα πόδι, μια πατούσα από τα φύλλα. Γλίστησε και στα φύλλα. Έφυγε αριστερά. Εκεί στο ροντέρ, ξανά δεξιά και έφυγε. Τι παιδί είναι αυτό ρε φίλε. A few moments later. Λοιπόν, ένα σκουπίδι έχουμε να κάνουμε εδώ. Μείναμε με βενζίνη όπως σας είπα. Πήγαμε, φέραμε βενζίνη. Να το βάλουμε λίγο να θα πάρει. Ναι, να το βάλουμε μέσα. Μα αυτό είχα βάλει την μέρα που το έφερα. Να δούμε τι γίνεται, ξέρω εγώ. Μικρέ, θέλω λίγο να βάλουμε βενζίνα. Και λιπάκι αυτό το είδες και προβολάκια. Εμένα δεν είναι προβολάκια. Και το μηχανοστάσιο, Γιάννη. Το μηχανοστάσιο είναι από τα πιο καθαρά που έχω δει. Δηλαδή, καραστόκ. Μου θυμίζει το δικό μου που είχα. Καραστόκ. 100.000 έχει το παιδί, το πήραμε 75 και το έκανε 25.000 χιλιόμετρα σε 2-3 χρόνια. Όχι, είναι καλό, εντάξει. Ναι. Αλλά έπαιρνε μπρος, σου λέω προχθές. Να δούμε τώρα. Κοίταξε, ένας προχθές του έχει σίγουρα πρόβλημα. Φάνηκε προχθές. Ένα μπουζοκαλώδι επίσης πίσω βγαίνει συνέχεια. Έχει χαλάσει, έχω φέρει μπουζοκαλώδια. Θα τα βάλουμε και αυτά για να δούμε τι γίνεται. Σου είπα, εγώ μέτρησα 6-6-2, αλλά μια μεριά ενός ρότορα έχει θέμα. Είναι πεσμένη 4,5. Πότε θα τελειώσει, αυτό το πάρω. Θα το κάνω τώρα, καταρχάς δεν το καθαρίσει. Τον έκανα βόλτα. Πάτερ μου είναι. Πώς το είδες το δικό μου? Ωραίο είναι, αλλά πρέπει να το κάνω πολύ ζάντα καταρχήν. Ναι. Εντάξει, αλλά το δικό μου το άλλο που είχα το ασημί τραβούσε πολύ καλύτερα. Καλά, ήταν διπλή τώρα, Τριπλή θα έλεγα εγώ. Ναι, Αλλά. Και επίσης ψηλά είδες. Κάνει ένα αβετέξ 6.700, 7. Κάνει ένα μπαμ και λες, μα τι έγινε, ναι. Το Πόρτι έκανε ροϊκή στα έξτρα, στα περιφέραλ. Το Πόρτι. Στα τελευταία που ανοίγει, που γυρνάει, τα έχει κάνει όλα ροϊκή ο άλλος. Άντε για ψηλά πρέπει να κάνει βετέκ. Καλά, βετέκ δεν κάνει. Εγώ σαν το βετέκ το ισοχιάζομαι και έτσι το νιώθω. Και ας είναι ψηλά. Έχει εξάρτηση. Καλή βενζίνα. Δες. Γιατί για εσένα μπαίνει το χέρι μέσα. Όσο είναι η εισαγωγή του Σούπρα, η τουρμπίνα, είναι εξάρτηση αυτού. Τι γιώτα ρο. Ιερό, να έπρεπε να πω τον Πάτερ, ορίστε. Το ιερό αμάξι. Γιάννη, αυτό πρέπει να πάρει. Ιερ γράφει. Ιερωμένος 38-68. Σημαντικό. Ναι. Πάντως το λιπάκι του δίνει και αυτού νου. Δεν είναι άσχημο. Αυτού δύο σποιλεράκια δεξιά-αριστερά. Του πάει πολύ, ναι. Το χρώμα αυτό είναι το πιο ανοιχτό. Δεν είναι το ποντική το δικό μου. Αυτό το χρώμα είναι σαν το σκούφι, αυτό δεν είναι? Ναι. Αυτό μου αρέσει πολύ. Εμένα μου αρέσει το σκούρο ποντική. Το σκουρό. Ναι. Θέλει για λουσμαδάκια, φανάρια. 2-3 πραγματάκια θέλει αυτό, θέλει πολλά. Του καθρέφτη να βρούμε έχει ο σκούφι γιατί μου το σπάσαν, το τζάμι του σπάσαν προχθές. Ωραία. Ναι. Μπράβο, ρε. Να αρχίσουμε να χάσουμε. Ναι. Κάτσε, άρχισε ο άλλος καλά έχει μάθει απ' έξω. Η μπάρα στο άλλο δεν είχε μπάρα. Όχι. Αλήθεια. Δεν έχει. Πού είναι η μπάρα στο άλλο? Είναι αμπάρωτο. Μαμά είναι αυτή. Και πού την έχουμε? Στο κανάλι. Του βγάλα την μπάρα αυτό. Bring me an angel. Εντάξει, θα πάρει. Το τραγούδι που πήγε.
Wise man said, here I am, won't you bring me an angel? Ναι, ποιο είναι της κάτω. Δεν καλύτερο είναι, Κάπου πρέπει να κουνηθεί κάτι. δεν έχει αέρα στα λάστιχα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι σαν το Kia που έκανα βίντεο. Με το Kia το seat, δες το δείχνει, δες. Το βλέπω εδώ αριστερά. Πλάκα τώρα, δεν κουνιέται καν. Πούλησα αμάξι, άσε και 10 λίτρα μέσα έτσι να... Τίποτα ρε, με τους αθμιές. Με το που κατέβηκε έμεινε ρε. Καλά πάει αυτό. Ανέβει το δίκτυο. Θα πας στη μίζα πάλι. Το λούφτα, το λούφτα. Έλα αλλάξουμε λίγο τα πάντα, Γιάννη, βάλ το πάνω. Εντάξει, βάλ το πάνω να αλλάξουμε τα πάντα γιατί δεν δουλεύουν καλασμένα μπουζοκαλώδια, όλα χάλια είναι. Αυτό και αυτό. Έχω 15. Ένα παιδί μου έστω 15 ορίζοντα γρανάζια. Να ξέρει για 8 που θέλει παράθυρο γρανάζια. Είναι κάτι άσπρο μεγάλα. Το λιπάκι δεν είναι άσχημο, φίλε, μπροστά. Πολύ ωραίο όντως. Δεν το είχα προσέξει. Είναι Mazda Speed. Όχι. Μάζα σπίτι μικροφυλακτήρας ολόκληρος. Αυτό είναι λιπάκι απλό. Αυτό θέλει ένα ντάκτελ πίσω και 2 spoiler και έγινε. Και αυτό. Αλλά το χρώμα δεν μου αρέσει πολύ, μου αρέσει. Καλό είναι. Πρέπει, ξέρεις, Ιωακίμ, μηχανοστάσιο, γλύψτο. Το κάνει αφού είναι τρελός. Το αρέσει, με λέει συνέχεια να καθαρίσουμε κάτι. Δεν με αλλάξει, είσαι άρρωστος. Έτσι. Φέρε ένα φως. Καθαρό. Ναι, και θέλει εδώ λίγο μια διαρροή από το κάρτερ. Εντάξει, κλασικά. Κατά τα άλλα, πεντακάθαρο. Κατάλαβα πεντακάθαρο. Όπως στεγνό, Πολύ σαν μου θυμίζεις λέω το δικό μου είχα. Απλά το κόψαμε. Μα 100.000 είναι και το είχε το παιδί 20 έσω. Ναι, γεια σας. Έτσι απλά. Και πίσω το μικρό, το στενό ρε φίλε που πάει. Και πίσω αλλαγμένο, το τελικό αλλαγμένο. Ωραία. Αλλαγμένο. Τελικό δεν το μάμα αυτό. Δεν σκορ που έχει. Το άλλο ήταν. Ναι. Αυτό θέλει τώρα πιο μεγάλο για να πάρει. Σαν αμάξι είναι καλά δεμένο. Πάρα πολύ. Είναι καλό αυτό. Ρε, έχει ακαμψία, άντε γεια μιλάμε. Είναι καλά δεμένο. Μιζούλα. Εδώ η μιζούλα πολύ εύκολη για να Α, από εδώ στάζει. Γελία είναι. Εδώ να δεις στάζει από πάνω. Δες εδώ, αυτό είναι πάνω. Α, μπήκε, το πάτησα εγώ. Α, όχι, βγαίνει. Όταν πήγα αυτό ήταν εκεί. Από εκεί την έφαγε. Ήταν έξω, πετούσε σπίθα και το πάτησα μέσα και ξαναβγαίνει όμως. Κατευθείαν δεν κουμπώνει. Δεν κουμπώνει. Έφερα άλλα, έφερα 4 άλλα. Αυτά θα τα πάμε στην Εύη πίσω. Καθαρό, εντάξει, εδώ κάπου το κάρτερ εδώ. Εντάξει, όλα. Γεια σας. Θα βάλουμε και το άλλο το δικό μετά, να δούμε για διαρροές. Ωραία, θόλοι, τέτοια, όλα καινούργια μαλάκα, δες. Στο δικό μου είναι διαλυμένα, εξαϊλωμένα όλα. Δες, αυτό τι είναι. Α, ο ρυθμιστής στο ύψος των φώτων. Ναι, είναι. Και μπρος και πίσω έχει. Ναι. Ξέρει που είναι το μπροστά και που είναι το πίσω. Mazda το Τέτοιο κύκο, έχει σένα. Ναι, όλα. Άρα έχει εργοσιακά ζήνων. Ναι. Αυτό έχει και τέτοια. Και προβολάκια. Ναι. Το άλλο δεν έχει. Όχι, δεν νομίζω δεν έχει. Βγήκαν όλα. Ας έρθει να σε βάλει πολλαπλασιαστές, είναι καλό. Ναι. Είναι παιδιά στόκ, καραστόκ, ένα μοτέρ φαίνεται, όλα είναι, δεν έχουν αγγιχθεί ποτέ. Έχουμε λίγο λάδι εδώ, δεν ξέρω τι είναι, να δει ο Γιάννης. Τρακατέλης, πρέπει να παραδεχτώ ότι ξεσκίστηκε, παιδιά. Δείξε χέρια. Πρώτη φορά που έπιασε τόσο ζήλο για το αμάξι. Έβγαλε μπουζοκαλώδια πολλαπλασιαστές, ο άλλος κοροϊδεύει, ρε. Το παιδί που έχει για να σφουγγαρίζει. Καλό. Well played. Φύγε να μιζάρω. Όπα, σιγά. Τρακάραν. Μιζάρω, Γιάννη. Απλά μιζάρω. Αυτό το παιδί στη σπίτια το στέλνετε. Να καθαρίσει. Μιζάρω. Ο δείκτης δεν έχει ανέβει καθόλου, Τι σε είπα εγώ. Βγάλει του μάγια να πει. Δεν θα ξαναπάρουν ποτέ τώρα άμα πνίγει. Με έκανες έτσι γι' αυτό. Πάτα σε έλεγα. Α! Πω τι έβγαλε. Θα πεθάνουμε.
Κατέβασε με να φύγω κιόλας. Abort! Είδες που σου είπα, κάποιο πρόβλημα είχε. Πολλαπλαστές με το καλώδια, τώρα κάνω και λίγα χιλιόμετρα και το καθαρίζω στο θάλαμο. Μαύρα είναι. Πιο μαύρο από σένα. Δεν είμαι μαύρος εγώ. Από το μπουζάκι. Πιο μαύρο από το παιδί που έχετε να σφουγγαρίζει. Πάντως ανάβει πιο λίγα λαμπάκια από το δικό σου μέσα. Ισχύει. Πλύσου καλά και βγάλω το έξω σχέδιο. Πλύς, χθενείς. Λιές χθενείς. Το μαλλί κάνε. Παράθυρο μου κάνει πάλι. Αυτό μια αληθεία το κάνω και είμαστε εκεί. Είσαι άλλο φίλε μαλάκα. Θα το πει αληθή και θα φύγει. Καφέ εσωτερικό ρε μαλάκα, δηλαδή ποιος τα αγόρασε, αλήθεια τώρα. Αφού σου είπα θα σου φέρω να φτιάχνεις τώρα που έμαθες. Αλλά δεν χρειάζεται, αυτό είναι καλό. Ήθελε ο φίλος μου ένα σοβαρό μοντέρνο αμάξι, γρήγορο, σβέλτο, οικονομικό. Βεβαίως. Γιατί χάλασε το αμάξι το τελευταίο. Βεβαίως. Ένα ξέντος παλιό. Και του πήρα αυτά. Όμορφες. Δώρο μας το κάνανε, αλλά δεν άντεξε πολύ. Ήταν περσινό δώρο. Ξινό στα φίλη. Και αυτό δώρο δεν είναι θύμα. Όχι ρε. Έπεσε χρήμα. Πάμε να δούμε τι κάνει. Θα βάλω μέσα το άλλο. Θέλω να το μετρήσουμε συμπίεση. Όχι ρε, δεν θα βάλω το δικό σου, πάμε να μετρήσουμε συμπιέσεις. Εσένα θα μετρήσουμε. Εγώ σεμινάριο 6 ώρα πρέπει να ήμουν εκεί. Εντάξει, θα το βγάλω. Εντάξει. Θα δούμε. Πρόσεχε. Κάτσε, τίποτα, πήρες λίγο τη βάση. Έκανα. Τσεκ. Αναποσβηνεί. Για να δει. Όχι, καταλήτης είναι. Αν επειδή δεν έχει καταλήτη. Ναι. Αχ, ωραία πυρίζει όμως. Μέσα είναι ωραίο, ναι. Για να δούμε. Κάτσε να δω. Ξέχασε πως ανοίγει. Είχες και εσύ, ναι. Ωραία. Είχα το 14. Το 11. Το παιδί. Τι λέει το παιδί για να σου χάρισματα. Γιατί μιλάει. Α, δεν ανάβει λάμπα. Όχι, ρε. Ανάβει, εντάξει. Η μεσαία δεν ξέρω να ανάβει. Ποια μεσαία. Δεν είναι τα γυαλιά. Κάτσε να πέσει. Τι είπε, κάτσε να πέσει. Α, έχει πανάκι όμως. Τι? Ο Τρακατέρης λέει τι λέει το παιδί για τα σφουγγαρίσματα. Πες. Ρε μαλάκα. Μαλάκα τι δίπλα. Ο Γιάννη. Ρε μαλάκα. Τι δίπλωμα έκανε. Αρχίσαμε τα παλιά. Ωρε μαλάκα. Και ξένον, ωραίο είναι. Έχει προβολάκια κάτω. Πώς ανάβω δεν ξέρω. Ωραίο, λες και δεν είχαν έξω ποτέ, ωραίο είναι. Ωραία δεν πήγε τώρα. Φίλε, προχθές δεν πήγαινε έτσι. Είχε πρόβλημα με τους προχθές του άλλους. Σου λέω, ήταν στα ψόφια. Πατούσα και το αμάξι τίποτα. Δεν είχε βενζίνα, να ξέρεις. 102.000 χιλιόμετρα. Πάμε να βάλουμε. Πάμε στο βενζάκα βάλουμε. Ω, έστρωσε ο θόρυβός του το δηλαδή. Ω, ρε μαλάκα. Ρε. Έτσι τον έβαζε πίεση. Μαλάκα, πάει. Καλά πάει. Πολύ καλά πάει. Πάρα πολύ καλό. Δεν πήγαινε έτσι, σου λέω, είχε θέμα. Τώρα με το αφήσει 2 μέρες ημέρα. Ο ένας πολλαπλασιαστής ήταν ο. Θα πάει άψογα να Ο ξέρεις. μαλάκα πάει τον κόλ πιο καλά από το άλλο. Θα σε πατήσω μια πουτσα μετά όλο δικιά σου. Να ξέρεις. Πω, έβαλα στο άλλο πράγμα πολλαπλασιαστής μαλάκες. Πού έβαλε βενζίνη. Εκεί δεν βάζεις. Πού θες. Όπου Πάμε από θες. εκεί. Θα πάω στο Ζενιδί, πάμε θα κάνεις. Όπου μάμυρο γνωμόνιο το άτιμο, Ρε, θα φύγουμε κάποια στιγμή. Έχω ζαλιστεί γύρω. Έχω ζαλιστεί γύρω. Πω, τα λάστιχα πάνε. Μαλάκα, πάει πολύ καλά. Ανέβηκε η Δημήτρη, όποιος το θέλει. Το δίσκα Τρακαντέλης, το έστρωσε. Ξεμπούκωσε το καημένο μαλάκα, ξεμπούκωσε. Μαλάκα, πρέπει να ξέρω τι χάνουνε μέσα από τα μάτια. Πώς φαίνεται από την κάμερα. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβουν. Παλεύουμε τις θέσεις εδώ πέρα. Μαλάκα, καλό. Ψηλά όμως δεν κάνει το άρμα που κάνει το άλλο. Λόγω boarding. Αλλά ανοίγει καλά. Ναι, είναι καλά. Ναι. Χαμηλά ήταν ψόφιο προχθές που το οδήγησα. Του λέω φίλε, έχεις κάποιο πρόβλημα σοβαρό. Πολλαπλαστές μπουζί, λέω δεν ξέρω τι γίνεται και. Ξεμπούκωσε κιόλας. Ναι. Εκατοσταρέα πλέον βάλουμε. Απλή ρε. Κατοστάρα βάλω, καθαρίσει. Άλλος πληρώνει, λέει. Δεν αναλαμβάνω. Your packet. Καλό, Πολύ καλό είναι. Ωραίος. Το άλλο πάει καλύτερα σε ψηλά όμως. Το άλλο κάνει να πετέξει τα ψηλά. Το άλλο έχει porting γι' αυτό. Αυτό είναι μαμά. Αυτό έχει χαμηλά. Το άλλο. Εμένα μου αρέσει. Καλό. Έκανε λίγο έτσι δείξει. Μου το έσπασε τελευταία στιγμή. Ωραία δουλεύει δηλαδή τώρα. Έχει και ραδιόφωνο, έχει σαν τ' άλλο. Ναι, το άλλο θυμάται χαίρεται.
πουλάς. Α, έχει και ambient θερμοκρασία. Το άλλο δεν έχει sensor το άλλο, ρε μαλάκα. Δεν έχει ambient θερμοκρασία. Βγαίνει από εδώ. Ναι, ambient, πατάω και δεν κάνει. Δεν κάνει καν beep. Το κουμπί και δεν το κουμπί, πάτησα. Το display ναι, το λειτουργεί. Το ambient δεν δουλεύει. Το ξανά έχει χαλάσει το κουμπί, τι να πω. Ευχαριστώ. Αλλά δεν έχει εδώ από κάτω, αυτό έχει sensor. Το άλλο δεν έχει ένα τσουνάκι. Το βάλω και πρέπει να μίξω στο μαγαζί. Ω, σηκώθηκε ο δείκτης! Α, καιρός ήταν. Φώτα. Κάτσε ρέμα. Ωραία πάει ρε μαλάκα. Ωραίο είναι ρε. Πάμε πατήσουμε με την κάρτη. Τι έχουμε, ξέρεις. Το δικό άλλο το χαρκαλ, το δικό μου. Άνετα. Ψηλά θα σε μαζέψω. Καλό είναι. Καλό είναι. Εντυπωσιάστηκα. Ξανά. Είδες, θέλει ένα πλησιματάκι μέσα. Έχω τον Έχει ένα-δύο θέλει. Έχει τον Ιακή μου τα κάνει. Έστω στο Ιρλανδί δεν δούλευε έτσι. Όταν πήγα εκεί, ήταν πάντα έσκαγε πίσω. Λέω ένας προστασής σου έχει χαιρετήσει εδώ καιρό. Τι λάστιχα φοράει. Δεν ξέρω, κάνει πάντες πάντως, ωραίες. Μαλάκα μου θυμίζει το δικό μου σου λέω. Τετάρτη κλασικά. Κλασικά, θέλει. Μόλις μπουν οι τέτοια. τέτοιες όμως, μόλις μπουν οι Elf θα στρώσει. Έχει. Μαλάκα είναι ωραίο. Ναι. Ωραία, χάρηκα. Έδωσα ήδη το άλλο στο καθημερινό στον πάνω. Καθημερινό. Ναι, γιατί είναι χτυπημένο προς πίσω οι προφυλακτήρες. Και εκεί παρκάρει, λέω μην μου τους χτυπήσουν. Αυτό δεν είναι ο προφυλακτήρας. Θα του βγει λίγο ακριβά το καθημερινό. Εντάξει. Δεν πάει. Στο καράζ έρθει και Θα πίσω. πάει λίγο δεξιά, πρέπει να θέλει αέρα λάστιχα, να ξέρεις. Δεν είχε αέρα στον λάστιχο, το είπε ο Παναγιώτης. Το πάει δεξιά. Φαινότανε. Κοιτάξτε, η Παντελή δεν χρειάζεται λάστιχα. Έφυγε κι άλλος εδώ. 100.000 χιλιόμετρα. Πάλι. Μαλάκα, εντάξει, μου γαμηθεί όμως. Ναι, έφυγε. Εδώ ρε φίλε είναι στάνταρ δηλαδή. Και ο κανάς μπαίνει με τα 4 εδώ, έτσι. Και ο κανάς μπαίνει και κάνει καλά πόδα έτσι. Γιατί δεν φεύγει Οι καλά. μπάρες αλλάζουνε. Αλλάζουν μπάρες γιατί δεν προλαβαίνουν. Κάθε εβδομάδα μπάρες έχουν. Ναι, βάλαν άλλες πάλι. Εδώ τις φτιάξανε. Μαλάκα, ωραία πάει. Και ωραίο θόρυβο κάνει, Ναι, οι εξαρμίσεις. με λυσούλα. Τραβάει και ψηλά. Καλό είναι ρε μαλάκα. Το άτιμο. Ωραίο είναι ρε μαλάκα. Καλό είναι. Εμένα μ' αρέσει. Και το καθαριστήριζα χθες, να ξέρεις, δεν έχει τίποτα. Καθόλου σίδερα είναι, μην τους πατήσεις κατά λάθος. Αλήθεια. Ναι, να σου βάλω. Βάλε με. Μην καρτζονίσω τζάμια. Ήδη κάτι φαίνεται εδώ πέρασε. Και η ανάρτηση, μαμά καλή. Μ' αρέσει ωραίο θόρυβο κάνει. Ναι, η εξάρτηση αφού είναι πίσω καζανάκι μου. Και σκάσιμο. Πρόσχε. Και τώρα μετράμε, λέει 9 συμπίεση. Ναι, το καθάρισε. Κάτσε, έχουμε αυτό εδώ. Ξεχνάω κι εγώ. Άστο, πάει μόνο. Άρε, μα τα έχω ξεχάσει τα γούστα. Τι ωραίο. Αυτό άμα το κάνω όπως είναι tune πρόγραμμα. Ξέρεις πώς παίρνει από το πρόγραμμα. 1,5 δευτερόλεπτο κάτω 60-160 παίρνει. Σοβαρά. Ναι, έκανα δοκίμασα 2 οχτάρια. Επιτόπου, μπα, γεια σας. Έχει και τη ζάρι σου βοηθάνε, το δικό σου άλλο. Ναι, έχει βάλει εκείνα τα. Δεν ξέρω πόσο κόβουν εκείνα τα. Αλλά το άνοιγμα που κάνει το άλλο 6.700, λες και. Ναι, έχει και βετέκινη εκείνο. Ναι, λέει ακριβώς, καπ, αλλάζει. Έχει κάνει ροϊκή στα τέτοια ο Αδάμος. Πολύ πιο ωραίο από το άλλο. Πιο ευχάριστο. Είναι χειροπή κάτω περισσότερη. Το άλλο να έχει κρεμάσει κάτω. Το άλλο με τρία σπάρτας και δεν ανοίγει έτσι. Μπράβο. Πάρα πολύ καλά. Ναι, έχει πολύ ροπή, δεν ξέρω τι έχει πάθει. Πάρα πολύ καλό είναι. Έλα ρε, μη. Έχει αμάξι. Έχει το άλλο το δικό μου. Ρε, Μαλάκα είναι πάρα πολύ καλό. το αμάξι πετάει. Μαλάκα πυροβολάει. Δεν μπορεί. Θες το παζιαφόντα. Ξέρεις το σπάει. Πάντο. Έλα, πάνε. Πάντο. Άντε, καλό ταξίδι. Μαλάκα, ναι, και ο θόρυβος. Μπήκανε προπροστασία και πρόβλημα προπροστασία σίγουρα το αμάξι δεν τραβούσε. Άκου το θόρυβο, άκου τα. Άντε, γεια. Σηκώνει. Άντε με γεια. Ρίξ' του μία. Ψήνεται, δεν υψινότανε. Αυτό είχα περάσει με το δικό μου, ναι. Τι, όχι. Αυτό Είναι ίδιο με το δικό σου. Δεν ξέρω, να πάει πολύ καλά. Γι' αυτό λέω πάμε. Πες με το δικό του, ναι. Ψηλέρχομαι. Όχι. Γιατί και αυτός θα πάρει. Εγώ ζυγίζω ήδη ένα 600 ρε απαντώ. Και τι μας νοιάζει εμάς άμα το βγάζει άλλη βαρύ. 600 ζυγίζω. Τι μας νοιάζει εμάς. Γιάννη, ρίξ' του ρε και έτσι. Λοιπόν, δοκιμές.
Αλλά τι, ποιος θα πάει ποιον? Θα πάρεις το Lexus εσύ? Ναι. Lexus, εμείς θα πάρουμε το χτάρι μαζί. Πάρε το χτάρι μου. Θα σας δίνω και μία. Εσύ αυτό, το low compression volume 2, γιατί low compression λέγαμε εκείνο πρέπει να φτιάξουμε. Τώρα έχουμε low compression. Και το Audi. Έτοιμο! Πάμε. Ναι, έτοιμο. Πάμε. Λοιπόν, έτοιμοι για μάχη. Πάμε έξω και θα πούμε στο πεδίο της μάχης. Ωραία φώτα έχει εδώ μέσα. Έλα, πάμε μία εμείς, πάμε Δευτέρα, πάμε. Πάμε, θα έρθουν οι άλλοι. Κάτσε ρε. Α, καλά, εντάξει. Δεν περίμενα να φύγω καν, μαλάκα. Ούτε κόρνουσε τίποτα. Ωραίος. Πω, κλεφτοκοτάδες. Κάτσε το κότα μου. Α, έλα. Πάρα το φανάρι. Κόρνησε θα πατήσουμε. Έφυγες μόνος, άιντε έτσι. Φανάρι ρε. Φανάρι. Δώσε. Ναι ρε, που έχασα ταχύτητα. Έχασα ταχύτητα. Το μαζεύω όμως. Το μαζεύω. Αεροπορικά το μαζεύω. Όπα. Ωραία. Κάπου δεν έχουμε πίσει τα λάστιχα σωστά, να ξέρεις. Αέρα. Φύγε δεξιά. Μαλάκα φτάρει, δεν μας λέει μία. Τι να μαζίσεις με τα κορμοράν. Καλά! Έχασα ταχύτητα και σε πέρασα κιόλας! Α, καλά, κάτσε να έρθουν οι άλλοι, περίμενε. Πάνε δεξιά. Έλα, ποιος είναι αυτός? Ο Γιάννης. Έλα. Όπα, Πάμε κι εμείς διπλό. Είσαι πολύ κοντά, δεν ξέρεις. Δεν έχουμε θέμα. Θα το μαζέψουμε. Λες το οχτάρι το άλλο το κάνουμε. Τον πέρασα. Άντε γεια. Το οχτάρι έχει μείνει που λέει ο Γιάννης καλά πάει. Άρα το porting του Αδάμου, πού να βάλουμε και πρόγραμμα. Μαλάκα, στα ψηλά τι κάνει αυτό? Ψηλά σου είπα αυτό ξεσκίζει με το porting του Αδάμου. Μπράβο, Μετά τις 7 ανοίγει λες και είναι βετέκ. Α, ωραία. Και είμαστε και πιο βαριοί, είναι πιο λαφριά. Ξέρεις, με αυτό θα γυρίσω απόψε σπίτι. Το σκέφτομαι, μήπως θα πάρεις τώρα να παλεύεις το πρωί, πρέπει να πάρει. Μακριά, προτιμώ τον ξέντος. Μαλάκα, σουβλάκι όλους, μάγκες. Ο Γιάννης θα λέει τώρα. Σουβλάκος. Και είμαστε. Αυτός είναι μονός. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, ναι. Δεν είδα άλλο άτομο δίπλα του. Το Lexus το έχει ο Σύφης. Ναι. Πάμε να τιμωρήσουμε κανένα Lexus. Τώρα ήρθε η ώρα της τιμωρίας της Toyota. Λοιπόν, ο καταγόνιος. Μάλιστα. Ωραία, μπράβο στον Αδάμο. Ναι, πού να μπει πρόγραμμα σου λέω, μόνο αυτό σου λέω. Πάρε κάμερα. Φέρε. Μαλάκα, Τι κάνει ψηλά! Στο είπα! Στο είπα! Ο άλλος είναι μόνος σου είσαι! Σουβλάκι στα ψηλά! Αδερφέ, Τι? ζυγίζω 1.600. Και τι με νοιάζει να το βγάζει ο τόνους ρε μαλάκα! Όπα, μην μπερδεύεσαι. Είμαι διπλός! Μην μπερδεύεσαι, είσαι διπλός. Άμα πάω μονός και θα σε κάνω. 200 με 300 κιλά Και παραπάνω από σένα. τι με νοιάζει εμένα η εταιρεία. 200-300 κιλά εμένα η εταιρεία σου αν το βγάλει 2 τόνους. Αυτό δεν έχει άδικο, Ωραία. έτσι βγαίνει το Θα αυτοκίνητο. έρθω εγώ με το Supra. Πόσα άλογα έχεις? 230. Έχω 190 άλογα, συγγνώμη. Εντάξει. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Τι με νοιάζει εμένα. Το είδες, σουβλάκι, διπλός τον είδες. Πώς τον πέρασα. Τι λες ρε μαλάκα. Τον πέρασα ρε, τον πέρασα. Ίσα ίσα που με πέρασε με 230 Μαλάκα στην άλογα. Παλίκα θα πέφτα. 230 άλογα, πιο ελαφρύ. Δεν μου λες, το συνοδηγό τι τον έχεις μαζί. Δεν τον πέρασες λέει, πίσω ήσουνα. Λέω μαλάκα είσαι τρελός. Τον πέρασα. Ναι ρε τον πέρασα.
Και την πρώτη φορά που πατήσαμε. Δεν να φύγει, βλέπω δίπλα και βλέπω εσένα. Τι έγινε, το λέω, τι έγινε. Το full το πήγαινες. Ναι ρε. Είδες διαφορά που κάνω. Ψηλά το άλλο είναι άντε γεια. Είδα, αφού έφευγε πολύ. Sporting Adamos, πρόγραμμα δεν έχει. Αν το βάλω πρόγραμμα τι θα κάνει. Δεν θα περνάει πάλι το εσύ. Άντε γάμις. Αυτό τι κάνει. Σύφη. Πάμε. Γυρισμό, πάμε. Είναι και 200-300. Έλα, δικαιολογίες. Είμαι έτσι είμαι αλλιώς. Είμαι βαρύς. Είμαι βαρύς, πρόσεχε, πρόσεξε. Είναι ακόμα καλύτερα από αυτό. Ναι. Πολύ καλή. Θα βάλω ελαφριές ζάντες και πρόγραμμα. Ας περάσω όλους. Πάμε το Σύφη τώρα, πάμε. Un Lexus de la máquina. Όπα, θα φάμε τίποτα. Όχι. Απομακρύνεται κι άλλο. Κύριε Καναλάρχα, κοντράκια, έχετε να κάνετε καμιά δήλωση? Όχι. Είμαστε σκληροί. Είμαστε όλοι Μας λένε tough. Vitam. Μας λένε Vitam. Τι κάνω. Vitam soft. Καλό. Καλό. Άμα μπήκε πρόγραμμα, γίνει χαμός. Εντάξει, φύγαμε νικητές σήμερα, Παναγιώτη μου. Βεβαίως. Βλέπεις τι αμάξι σου παραδίδω. Είμαι βαθύτατα συγκινημένος. Θέλω να ευχαριστήσω τη μάνα μου, Λαέ της κόντρας. τον πατέρα μου. Θα βάλω και βενζίνη τώρα γιατί την ήπια. Ό,τι είχε την ήπια. Σοβαρά. Μαλάκα. Οκ. Πάω να γυρίσουμε. Α, πρέπει να πάρω και αυτό, Οπότε πάμε θα μαζί. φύγω μαζί και θα σταματήσουμε εδώ. Ναι. Βάλουμε ένα κοσάρικο. Ναι. Καλά πάει αυτό. Τέλεια. Νικητές. Μαλάκα την ήπιε. Είναι άλλο σκαλαμπάκι. Ναι, ρε, έχει πάει κάτω την γραμμή. Μην κοιτάς όλα χριστουγεννιάτικο δέντρο εδώ πέρα, δεν είναι τίποτα. Ναι.